Γεια σας. Το σημερινό πρόβλημα είναι η λύση της εξίσωσης χ στην χ τετράγωνο ίσον 1 διατετάρτη ρίζα 2 στο διάστημα 0 συν άπειρο. Δηλαδή ψάχνουμε θετικές ρίζες. Θα υψώσω τα δύο μέλη της εξίσωσης αυτής στο τετράγωνο και πριν προχωρήσω θα κάνω μια σημαντική παρατήρηση. Δεν έχουμε δικαίωμα να υψώνουμε τα μέλη εξίσωσης στο τετράγωνο πάντοτε. Υψώντας το τετράγωνο τα δύο μέλη μιας εξίσωσης, μπορεί η εξίσωση αυτή να έχει και ρίζες που δεν είχε η αρχική και χρειάζεται επαλήθευση. Σε κάποιο μάθημα θα εξηγήσουμε πότε μπορούμε να υψώνουμε μια εξίσωση στο τετράγωνο, τα δύο μέλη της δηλαδή, και όταν δεν μπορούμε να υψώσουμε στο τετράγωνο, τι κάνουμε. Με δύο λόγια, τότε χρειάζεται έλεγχος, δηλαδή επαλήθευση. Μπορεί να βρούμε περισσότερες ρίζες που δεν είχε η αρχική εξίσωση ή μπορούμε να βρούμε ρίζες ενώ η αρχική εξίσωση δεν έχει καμία ρίζα. Αυτά θα τα εξηγήσουμε σε άλλο μάθημα και όπως έχω αναφέρει και σε άλλο βίντεο, εξαρτιέται αυτό από τη σωστή χρήση των συμβόλων ισοδύναμο και συνεπάγεται. Αν μπουν αυτά τα σύμβολα εφόσον ισχύουν, δεν χρειαζόμαστε καμιά επαλήθευση, δηλαδή κανέναν έλεγχο. Αν μπει το σύμβολο συνεπάγεται στη λύση μιας εξίσωσης, τότε χρειάζεται οπωσδήποτε έλεγχος. Βλέπω να λύνονται εξισώσεις με το σύμβολο συνεπάγεται και να μην γίνεται έλεγχος, ενώ είναι απαραίτητος. Και βλέπω άλλες εξισώσεις, οι οποίες, ας το πούμε, ενώ δεν χρειάζονται καμία επαλήθευση, κανέναν έλεγχο, γίνεται έλεγχος για το αν η ρίζα ή οι ρίζες που βρήκαμε είναι δεκτές ή όχι. Θα τα εξηγήσουμε αυτά σε άλλο μάθημα. Λοιπόν, τα μέλη είναι θετικά, μπορώ να υψώσω στο τετράγωνο και τα δύο μέλη. Πολλαπλασιάζουμε εδώ τους εκθέτες, ενώ εδώ υψώνουμε το 2 στη Δευτέρα. Είναι η ιδιότητα ριζών αυτή εδώ. Αυτό μπορεί να γραφεί χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο ίσον 1 διατετάρτη ρίζα του 4. Η τέταρτη ρίζα του 4 μπορεί να γραφεί 4 στην 1 τέταρτο και η εξίσωση τελικά παίρνει τη μορφή χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο ίσον. Αυτό είναι 1 στην 1 τέταρτο, επομένως όλο αυτό μπορεί να γραφεί 1 τέταρτο στην 1 τέταρτο. Η εξίσωση αυτή αληθεύει όταν το χ τετράγωνο είναι ίσο με 1 τέταρτο. Αν το χ τετράγωνο είναι ίσο με 1 τέταρτο, προφανώς αληθεύει. Και επειδή το χ είναι μεγαλύτερο του μηδενός, μπορώ να γράψω χ ίσον τετραγωνική ρίζα του 1 τέταρτο που κάνει 1 δεύτερο. Αυτή είναι μια προφανής ρίζα. Αυτό δεν σημαίνει ότι λύσαμε την εξίσωση επειδή βρήκαμε μια προφανή ρίζα. Προσέξτε, το να αληθεύει η εξίσωση όταν το χ τετράγωνο είναι 1 τέταρτο επειδή και η βάση και ο εκθέτης συμφωνούν, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι η μοναδική ρίζα. Όπως θα δείτε, η εξίσωση έχει κι άλλη ρίζα. Η 1 πάλι γράφεται ως εξής. Χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο, εδώ την είχαμε φέρει, ίσον 1 διατετάρτη ρίζα του 2 τετράγωνο. Μπορούμε να απλοποιήσουμε δείκτη και εκθέτη με το 2 και να γραφεί αυτό 1 διατετραγωνική ρίζα του 2. Το 1 γράφεται 1 στην 1 δεύτερο, το ρίζα 2 γράφεται 2 στην 1 δεύτερο και η εξίσωση τελικά παίρνει τη μορφή χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο ίσον 1 δεύτερο στην 1 δεύτερο. Η εξίσωση αυτή αληθεύει, αν το χ τετράγωνο
είναι ίσο με ένα δεύτερο. Και επειδή το χ είναι θετικό, αν βγάλω τετραγωνική ρίζα, χ ίσον 1 δια ρίζα 2. Αυτή είναι μία ακόμη προφανής ρίζα της εξίσωσης. Η εξίσωση δεν λύθηκε επειδή βρήκαμε δύο προφανείς ρίζες, μπορεί να έχει κι άλλες. Εμείς θα αποδείξουμε ότι αυτές είναι οι μοναδικές, ότι δεν υπάρχουν άλλες ρίζες. Η δουλειά γίνεται ως εξής. Θεωρώ τη συνάρτηση f από το 0 συνάπειρο στο R με τύπο f του χ ίσον χ τετράγωνο εις την χ τετράγωνο μείον 1 δια τετάρτη ρίζα του 2. Δηλαδή χ εις την 2 χ τετράγωνο μείον 1 δια τετάρτη ρίζα του 2. Θα κατασκευάσω τον πίνακα μεταβολών της. Βρίσκω την παράγωγο, η f τόνος του χ είναι η παράγωγος του χ στην 2χ τετράγωνο, για να βρεθεί το γράφουμε e στην 2χ τετράγωνο ln χ μείον 1 δια τετάρτη ρίζα 2 παράγωγος. Η παράγωγος αυτού είναι e στην 2χ τετράγωνο ln χ επί την παράγωγο του 2χ τετράγωνο ln χ. Η παράγωγος αυτή είναι 0. Αυτό μπορώ να το ξαναγράψω χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο. Αυτό είναι γινόμενο και η παράγωγος του ισούται με την παράγωγο του πρώτου όρου επί τον δεύτερο, συν τον πρώτο 2χ τετράγωνο επί την παράγωγο του δεύτερου όρου. Ίσον χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο επί η παράγωγος του 2χ τετράγωνο είναι 4χ ln χ συν 2χ τετράγωνο επί 1 δια χ ίσον χ τετράγωνο στην χ τετράγωνο. Αυτό κάνει 2χ, βγάζω το 2χ κοινό παράγοντα και μέσα μένει 2 ln χ συν 1. Αυτή είναι η παράγωγος. Μιλάμε για το διάστημα 0 συνάπειρο, όπου αυτός ο παράγοντας, έξω από την παρένθεση αυτή, είναι θετικός. Επομένως, τα σημεία μηδενισμού και το πρόσημο της f τόνος είναι τα ίδια με τα σημεία μηδενισμού της παρένθεσης αυτής, καθώς και με το πρόσημο της παρένθεσης αυτής. Βρίσκουμε λοιπόν πότε η παρένθεση αυτή μηδενίζεται, πότε είναι θετική και πότε είναι αρνητική. Με άλλα λόγια, η f τόνος του χ είναι ίση με το 0, αν το 2 ln χ συν 1 είναι ίσο με το 0, που σημαίνει ln χ ίσον πλην 1 δεύτερο, άρα χ ίσον ή στην πλην 1 δεύτερο, που σημαίνει χ ίσον 1 δια ή στην 1 δεύτερο, που είναι ρίζα ή. Αυτή είναι η τιμή που μηδενίζει την παράγωγο. Η παράγωγος είναι θετική αν η παρένθεση 2 ln χ συν 1 είναι θετική και με τις ίδιες πράξεις χ μεγαλύτερο του 1 δια ρίζα ή. Η παράγωγος f τόνος του χ είναι αρνητική αν το 2 ln χ συν 1 είναι αρνητικό, που σημαίνει χ μικρότερο του 1 δια ρίζα ή. Κατασκευάζω τώρα τον πίνακα μεταβολών. Πεδίο ορισμού ήταν το 0 συνάπειρο και η τιμή που μηδενίζει την παράγωγο ήταν το 1 δια ρίζα ή.
εδώ μηδενίζεται η παράγωγος. Η παράγωγος ήταν θετική για χ μεγαλύτερο του 1 δια ρίζα ή και ήταν αρνητική για χ μικρότερο του 1 δια ρίζα ή. Είχαμε πει δύο ρίζες, το 1 δεύτερο και το 1 δια ρίζα 2. Θα τις τοποθετήσω εδώ. Το ή που είναι 2,7 περίπου είναι ανάμεσα στο 2 και το 4. Αν βγάλουμε τετραγωνική ρίζα, ρίζα 2, μικρότερο ρίζα ή, μικρότερο ρίζα 4 που κάνει 2, και αν αντιστρέψω 1 δια ρίζα 2, μεγαλύτερο του 1 δια ρίζα ή, μεγαλύτερο του 1 δεύτερο. Ή αλλιώς 1 δεύτερο μικρότερο του 1 δια ρίζα ή, και αυτό είναι μικρότερο από το 1 δια ρίζα 2. Δηλαδή ο αριθμός 1 δεύτερο είναι μικρότερος από αυτόν, είναι κάπου εδώ. Αυτή η τιμή, για αυτή την τιμή η συνάρτηση μηδενίζονταν. Η άλλη τιμή, το 1 δια ρίζα 2, ήταν μεγαλύτερο από το 1 δια ρίζα ή, είναι κάπου εδώ. Για αυτήν την τιμή πάλι η συνάρτηση αυτή μηδενίζεται. Στο διάστημα από το 0 μέχρι το 1 δια ρίζα ή, που η παράγωγος είναι αρνητική, η συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα. Και στο διάστημα από το 1 δια ρίζα ή μέχρι το συνάπειρο, που η παράγωγος είναι θετική, η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα. Επειδή στο διάστημα αυτό η παράγωγος είναι αρνητική και είναι γνησίως φθήνουσα, η ρίζα αυτή είναι μοναδική. Για τον ίδιο λόγο, επειδή στο διάστημα αυτό η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα, η ρίζα αυτή είναι μοναδική. Το 1 δια ρίζα ε δεν είναι 0, επομένως οι μόνες ρίζες της εξίσωσης είναι χ ίσον 1 δεύτερο και χ2 ίσον 1 δια ρίζα 2 είναι οι μόνες ρίζες της εξίσωσης. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο τα οποία παρουσιάζουν, θα χαρώ πολύ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να βάλετε like και ακόμη περισσότερο αν μπορείτε να προωθήσετε το κανάλι μου και σε άλλους φίλους σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.